Βλέπουμε το Josh να προσπαθεί να καταρρύψει όλα τα ρεκόρ. Για να δούμε τι θα καταφέρει. Έχουμε ήδη χρόνους ένα 10, ένα 11, ένα 13 και ένα 19. Αλλά λόγω κάποιου τεχνικού προβλήματος θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα μάλλον. Βλέπουμε τον Άγγλο να σχολιάζει το γύρο του Josh. Απ' την άλλη ο Νίκολ απαξιεί να γυρίσει μετά από χρόνο που έχει κάνει, δεν τον ενδιαφέρει τίποτε άλλο. Και ο Ελγκεόρ κάνει λες και δεν υπάρχει κανείς, θεωρεί ότι έχει βγει ήδη πρώτος. Όπως όλα δείχνουν, τον περνάω και εγώ τον Josh. Ναι, τον περνάω. Δεν έχει πάθει τίποτα, απλά εγώ είμαι πολύ καλός. Για να δούμε τώρα.